ιδεολογίες οι οποίες δεν εξυπηρετούν τίποτα. Γιώργο εδώ. Η σημερινή ημέρα είναι η μέρα μνήμης σε έναν αγώνα εθνικοαπελευθερωτικό του 1821, όπου οι Έλληνες αποτείναξαν τον τουρκικό δικό. Παράλληλα έχουμε και ένα θρησκευτικό γεγονός αύριο. Είναι εκτός της Ευρωπαϊκής. Ο Θεόδωρος Κολοκοντρώνης, ο Γεώργιος Καραϊσκάκης, ο Παπαφλέσσας, ο Κωνσταντίνος Κανάρης, αλλά και οι γυναίκες όπως η Μπουλίνα και η Μαντώ Μαυρογέννης. Πολλά είναι τα θαυμαστά γεγονότα, πολλές οι ηρωικές μάχες. Στο γενναίο αυτό αγώνα χάθηκαν οι Κίος και τα Ψαρά. Στις 10 Απριλίου